absolute peak of human perfection. But there came a day when giant quakes threatened to destroy Krypton forever. 6 schools in 6 years. I've activated my 6th sense for 16 years. Emperor of the sea, I've activated my 6th gear. I want to rule the world just like I'm Tears for Fear. I'm shifting gears. I went from hell and back across, and now I'm sitting Monica's Pier. A battle with temptation, Hades never thought it was real. Oracle told me that she foreseen a snake on my spear. Lucky I'm a son, I strike him down with Poseidon's spear. Οι γάτες της Ελλάδας και ιδιαίτερα της Αθήνας έχουν πλέον γίνει ίσως το σήμα κατά τεθέν της ζωής μας στον αστικό χώρο. Όπου και αν κοιτάξει κανείς σχεδόν, σε γωνίες, μαγαζιά, πάρκα, πεζούλια, πεζοδρόμια και πλατείες, οι γάτες κυριολεκτικά βασιλεύουν. Όλος ο κόσμος είναι δικός τους. The world is yours. The world is yours. It's mine, it's mine. Whose world is this? It's mine, it's mine, it's mine. Οι γάτες της Αθήνας είναι ανεπιφύλακτα ένα μέρος της πολιτιστικής κληρονομιάς της πόλης. Πολλές φορές και ένα ακόμα αξιοθέατο αυτής της ιστορικής πρωτεύουσας. Στην κλασική Αθήνα τις βλέπουμε σε επιτίμιες ανάγλυφες στήλες. Στη μοντέρνα Αθήνα σε γκράφιτι. Αυτό μας δείχνει ότι ο Αθηναίος θεωρεί τις γάτες ένα ακόμη πολύ cool urban στοιχείο στην πολύ cool urban πόλη του. Όμως εκτός από την αισθητική τους χάρη, οι γάτες συμβολίζουν ένα ακόμα στοιχείο της Αθήνας. Τη μεγάλη ζεστασιά και αγάπη που διαθέτει η πόλη, σε σχέση με άλλες αντίστοιχες ευρωπαϊκές. Άλλωστε, δεν είναι τυχαίο που σε αυτές δεν υπάρχουν όσες γάτες υπάρχουν εδώ. Είναι τελικά όμως τόσο δεατός αυτός ο κόσμος μέσα σε μια τόσο τεράστια και ανεξέλεκτη πόλη? Πείνα, αρρώστιες, φόλες είναι μερικά μόνο από τα παραδείγματα όλων όσων περνάνε οι δέσποτες γάτες σε καθημερινή βάση. Ευτυχώς όμως, πέρα από τις φιλοζωικές οργανώσεις, υπάρχουν και πάρα πολλοί άνθρωποι που από μόνοι τους φροντίζουν και ταΐζουν πολλά δέσποτα γατάκια σαν να ήταν δικά τους. Από το 2004 ξεκίνησα να ταΐζω τα δέσποτα στη γειτονιά. Ήμουνα τότε στο Φάληρο και πιο πριν είχα ζώα σπίτι, αλλά για τα δέσποτα συστηματικά από το 2004. Δεν υπάρχει φαγητό πουθενά στα τσιμέντα της Αθήνας και αναγκάζονται τα ζώα και πηγαίνουν στα σκουπίδια, όπου στα σκουπίδια φυσικά δεν τρέφονται κατάλληλα, οπότε υποφέρουν από πολλές αρρώστιες και λόγω αυτού είναι παρεξηγημένα ζώα. Επειδή συνήθως έχουν ψήλους και έχουν γενικά 2-3 νοσήματα μεταδοτικά τα ζώα μεταξύ τους, τα οποία μεταδίδονται πολύ εύκολα. Δυστυχώς, επειδή δεν τρέφονται και δεν πίνουν καθαρό νερό, πίνουν βρωμόνερα, λασπόνερα, χλωρίνες από μηχανικά λάδια μηχανικών, από συνεργεία και τέτοια, πίνουν νερό και τρέφονται, μην αναφέρω ότι τρέφονται, σάπια και μύκητες και τέτοια. Και επειδή ο κόσμος τα βλέπει στα σκουπίδια, γιατί στα σκουπίδια είναι η μόνη τροφή εκτός από τα οργανωμένα που μπορούν να βρούνε, γι' αυτό και αποφεύγουν τις γάτες. Έχω αρκετά ζώα σε δικό μου χώρο εδώ και χρόνια, τα οποία κοιμόμαστε αγκαλιά μαζί. Τους έχω κρεβάτια, καναπέδες, air condition, αρκετά ζώα μέσα στο σπίτι. 2 ζώα αυτή τη στιγμή στο μαγαζί, ταΐζω όλη τη γειτονιά του Χατζικυριάκιο. Έχω κάνει γύρω στις 100 στηρώσεις τα τελευταία 16 χρόνια. Έχω αναγκαστεί να κάνω ευθανασίες σε ζώα που πάτησαν τα αμάξια και ψυχοραγούσαν ή σε ζώα που ήταν σε τελικό στάδιο λευκαιμίας ή καρκίνου ή οτιδήποτε άλλο. Έχω χαλάσει πολλά λεφτά για αυτό το σκοπό και γι' αυτό έχω πρόβλημα με την οικογένειά μου. Και εκτός από το Χατζικυριάκιο, προσπαθώ τουλάχιστον μία φορά κάθε 10 μέρες να κατεβαίνω σε χώρο που δεν θα πω, σε ένα μεγάλο δημόσιο στάδιο και 2-3 μεγάλα δημόσια πάρκα, στα οποία συστηματικά κάθε 10 μέρες προσπαθώ να κατεβάζω 75 μπουκάλια με νερό 1,5 λίτρο και γύρω στα 1,5 τσουβάλι φαγητό και γύρω στα 40 κιλά ξηρά τροφή
και τις καλές μου εποχές γύρω στις 48 κονσέρβες, τώρα όχι γιατί υποφέρω οικονομικά. Καταλαβαίνω ότι υποφέρουν σε όλη την Ελλάδα τα ζώα, τα δέσποτα. Forget my past, got questions asked, you know the stories. And you need to let me know when you're leaving where you go. Can I come? Παρ' όλα αυτά παραμένουν πραγματικά ένα στολίδι για τους δρόμους της Αθήνας. Αν και στην πραγματικότητα οι γάτες λατρεύουν να ζουν μέσα στα σπίτια. Even if you don't, that'll get you sprung. Λοιπόν, ο Κοκός και η Τζίτζι είναι 2 από τα 4 γατιά τα οποία τα είχε μια κυρία στην οδό Τσαμαδού στα Εξάρχεια. Αυτή η κυρία πέθανε. Αυτοί που κληρονόμησαν το διαμέρισμά της δεν τα ήθελαν τα γατάκια και τα άφησαν έξω στο δρόμο, και από εκεί και πέρα τα φρόντιζε η ομάδα των αδεσπότων Εξαρχείων μαζί με πάρα πολλά άλλα γατιά ακόμα κτλ. Εγώ μια μέρα περνώντας από εκεί είδα αυτό εκεί πέρα, μου άρεσε τα γατιά. Εγώ εκείνη την περίοδο δεν είχα γατί, πήγαινα και τα φρόντιζα. Λίγο με γνωρίσαν, ερχόντουσαν, δεν ήταν έτσι επιφυλακτικά. Πήγαινα κάθε μέρα ή κάθε 2 μέρες 3 και τους έβαζα και εγώ φαγητό. Κάποια στιγμή επικοινώνησα με την ομάδα στα Δέσποτα Εξάρχεια